Πρώτα θέλω να ευχαριστήσω τους συναδέλφους Δημοτικούς Συμβούλους σχετικά με τις αποφάσεις τις οποίες πήρανε για τα δύο μεγάλα θέματα της Δημοτικής Ενότητας Αγίων Θεοδόρων, και εννοώ την προγραμματική με την περιφέρεια για την διόρθωση του αποχετευτικού δικτύου και του βιολογικού, και την προγραμματική με το ΙΓΜΕ για την υδρογεολογική μελέτη της περιοχής των Αγίων Θεοδόρων και όχι μόνο. Αυτά τα δύο μεγάλα λοιπόν προβλήματα που χρόνια τώρα απασχολούν την περιοχή των Αγίων Θεοδόρων έχουν αρχίσει, έχουν ξεκινήσει αυτά τα οποία έχουμε αποφασίσει, και φαίνεται ότι πραγματικά πολύ σύντομα θα έχουμε αποτέλεσμα, θα έχουμε λύσεις. Θέλω λοιπόν να σας ενημερώσω και να σας πω ότι ο εργολάβος της αποχέτευσης που έχει αναλάβει το δίκτυο της, τη διόρθωση του δίκτυου της αποχέτευσης, ήδη βρίσκεται στους Αγίους Θεοδόρους εδώ και τον τελευταίο καιρό. Έχουν ηλεκτροδοτηθεί προσωρινά ο βιολογικός, έχει ηλεκτροδοτηθεί το αδειοστάσιο Α1 και μέσα στις ημέρες και το Α2, και ξεκινάμε έτσι πολύ σύντομα θα έχουν ολοκληρωθεί οι εργασίες αυτές και θα είμαστε σε θέση πλέον να μεταφέρουμε τα λίμματα της πόλης των Αγίων Θεοδόρων στον βιολογικό για επεξεργασία. Εδώ φυσικά μπαίνουν και κάποια μεγάλα ερωτηματικά και κάποια μεγάλα θέματα τα οποία θέλω έτσι εσείς να τα γνωρίσετε. Ενώ θα είμαστε, όπως είπα και προηγούμενα, θα έχουμε ολοκληρώσει όλες αυτές τις εργασίες και θα είμαστε έτοιμοι, θα χρειαστεί οπωσδήποτε και η στελέχωση, και οπωσδήποτε η στελέχωση δηλαδή του βιολογικού και γενικά μια υπηρεσία η οποία θα λειτουργήσει εκεί για τη λειτουργία όλου αυτού του συστήματος, και από την άλλη πλευρά θα χρειαστεί να ξεκινήσει ό,τι χρειάζεται να γίνει, ώστε οι επόμενοι λογαριασμοί της ίδρυυσης να συμπεριλαμβάνουν και τα τέλη της αποχέτευσης, ώστε να μπορέσουμε να ολοκληρωθεί όλο αυτό το πράγμα και να μπορέσουμε πραγματικά έτσι ο βιολογικός και το αποχευτικό δίκτυο της πόλης των Αγίων Θεοδόρων να λειτουργήσει και να γίνει πραγματικότητα, ώστε να λυθεί ένα μεγάλο, το μεγαλύτερο, άμα θέλετε, πρόβλημα της πόλης μας. Αυτά σχετικά με το βιολογικό. Τώρα, με την υδρογεολογική μελέτη που λέω ότι ήδη έχει ξεκινήσει το ΙΓΜΕ στην περιοχή των Αγίων Θεοδόρων, φαίνεται ότι και εκεί θα έχουμε κάποιες απαντήσεις. Φυσικά δεν πρέπει να μιλάμε από τώρα εάν δεν έχουμε, και να λέμε δηλαδή πράγματα στον αέρα, εάν δεν έχουμε συγκεκριμένες έτσι, δεν ολοκληρωθεί αυτή η εργασία και δεν έχουμε συγκεκριμένες απαντήσεις. Πέραν όμως αυτού του θέματος και του πράγματος, η θερινή περίοδο πλησιάζει, γνωρίζετε πολύ καλά τα προβλήματα των Αγίων Θεοδόρων σχετικά με την ίδρυυση, και για να μην έχουμε αυτά, να μην παρατηρηθούν τα περσινά, χρειάζεται να γίνουν μερικές επεμβάσεις, να γίνουν κάποιες εργασίες, να εξοπλιστεί κάποια γεώτρηση η οποία ήδη έχει δοκιμαστεί από το ΙΓΜΕ και μας έχει δώσει, ας πούμε, έτσι, μία θέση, μία άποψη ότι αυτή μπορεί να λειτουργήσει και να ενισχύσει το δίκτυο ίδρυυσης των Αγίων Θεοδόρων. Εδώ όμως χρειάζεται εξοπλισμός, χρειάζεται ηλεκτροδότηση, χρειάζεται και 3 χιλιόμετρα δίκτυο, το οποίο έχουμε έτσι συζητήσει, μας έχει απασχολήσει, προσπαθούμε σύντομα να δώσουμε και σε αυτό μία λύση. Λέω ότι αυτά τα δύο μεγάλα θέματα των προβλήματων των Αγίων Θεοδόρων φαίνεται ότι προχωράμε σε κάποιες λύσεις. Θέλω όμως εδώ να τονίσω και να πω, και θα χρησιμοποιήσω αυτά που είπε ο κύριος Δοσαράς στο Δημοτικό Συμβούλιο όταν παίρναμε την απόφαση για την επέκταση των διοικητικών ορίων της ΔΕΙΑΛ στους Αγίους Θεοδόρους. Μην το ψηφίζετε, λέει, και εγώ θα παραιτηθώ. Το
ακούσατε όλοι, αγαπητοί δημοτικοί σύμβουλοι, αυτό το πράγμα. Θέλω λοιπόν να καταγγείλω τον κύριο Δοσαρά, γιατί από όλα αυτά τα οποία είπα, είναι πρόεδρος της ΔΕΙΑΛ. Σε λίγο καιρό η ΔΕΙΑΛ θα πρέπει, σχετικά με αυτά που είπα προηγούμενα, να λειτουργήσει στους Αγίους Θεοδόρους. Δεν έχει εμφανιστεί ποτέ. Δεν γνωρίζει τίποτα. Και όχι μόνο, πέρα από αυτό το οποίο είπε, για να το ξεκαθαρίσω και να το καταγγείλω, το πολιτικό παιχνίδι το οποίο γίνεται. Εμείς λοιπόν σας δηλώνω υπεύθυνα, οι Αγιοθοδωρίτες, δεν θα το επιτρέψουμε αυτό το πράγμα το οποίο γίνεται να έχει επιπτώσεις στην περιοχή μας και όχι μόνο στους Αγίους Θεοδωρούς, αλλά και στο Λουτράκι. Θα πρέπει αυτό το πράγμα, αυτό το θέατρο, γιατί περί θεάτρου πρόκειται, έτσι, να τελειώσει και να σταματήσει. Λοιπόν, αυτός ο κύριος λοιπόν, που δεν έχει ποτέ πατήσει στους Αγίους Θεοδόρους, μάλλον πάτησε μία φορά για κάποια συγγενή του, για κάποιο λογαριασμό ίδρευσης, γιατί δεν ήταν σωστός, λέει, και ξέρω και εγώ τι, δεν έπρεπε να εισπράξουμε τόσα χρήματα. Τέλος πάντων, δεν με αφορούν αυτά και δεν ασχολούμαι με μικρά πράγματα. Για όλα τα άλλα τα οποία είπα, έτσι, εμείς δεν θα το επιτρέψουμε. Θα πιέσουμε, και λέγοντας θα πιέσουμε σε εισαγωγικά, να έχουμε κάθε βοήθεια για να έχουμε κάθε βοήθεια από τη ΔΕΙΑΛ, ώστε και η ίδρυυση αλλά και το αποχετευτικό των Αγίων Θεοδόρων να λειτουργήσουν και πραγματικά να δώσουν λύσεις σε αυτά τα δύο πολύ μεγάλα προβλήματα που απασχολούν την περιοχή των Αγίων Θεοδόρων.